Κάτσε κάτω, ρε. Left, ο αριστερός είναι δικός μου, οκ. Ο αριστερός είναι δικός μου, δεξής είναι δικός, οκ. Εντάξει. 3. Όχι ρε, δεν πέθανε. 3. Τσουφ. Βγάλε και τον άλλο. Dead. Δεν νομίζω να μείνει κανείς άλλος. Έχει βαλίστρα εκεί. Όπα, ένα άλλο εδώ. Πίσω σου. Dead. Το είχα. Ωραία. Είναι ελεύθερο το... Crossbow κι άλλο. Κι άλλο crossbow. Το θες. Ναι, ναι. Πάρ' το καλύτερα να είμαστε οι crossbows. Σε λίγο θα έχει περισσότερους τέτοιους αντιπάλους. Χρειαζόμαστε τα όπλα σε λίγο. Έχεις όπλο? Ναι, ναι. Βάλεις άλλες. Κοίτα τι έκανε στην καραμπίνα. Αλήθεια τώρα. Πάμε. Έψαξες εδώ μέσα τι είχε? Ναι, το έχω ψάξει. Έλα. Κάτσε, το περνάω κι εγώ μια ματιά. Αν είναι να είμαστε μακριά πρέπει να βάλουμε και το τέτοιο. Να δουλεύει Ποιο? το μικρόφωνο για να συνεννόμαστε μακριά. Τα λέμε. Ραντά έχεις μαζί σου, όχι. Μπα, δεν νομίζω. Τα χάσαμε χάρη στον άλλον, τον καινούριο. Πίσω σου. Έλα, μπορείς, εντάξει. Πού πάμε? Πρέπει να πάμε σε κάποια πόλη, αν είναι. Να, συνδέθηκες με το οικοσύστημά μου. Καλό αυτό. Πρέπει να βρούμε στολές για να μας καταλαβαίνουν. Πράσινο. Και εκεί κάτω συνδεθούμε. Πού είναι η πόλη, ρε φίλε? Πάμε απέναντι στο μισή να δούμε αν έχει τίποτα. Πάμε για να δούμε. Ένα λεπτό. Ζόμπι. Ένα λεπτό. Έλα, επανήλθα λίγο. Εδώ παιδιά, τελικά είμαστε στο Unturned μαζί με τον Andrew the Miner. Που φυσικά αυτό θα το ανεβάσω στο άλλο μου το channel, το στο καινούριο. Τέλος πάντων. Anyway. παίζουμε Unturned. Unturned. Όχι, τι είναι αυτό. Έλα τώρα. Γιατί δεν το Ήθελα να πεθάνει. Πεθάνε. Πάω να το πάρω. Πήγε πρώτος. Πήρα το φαγητό. Πάμε απέναντι. Ένα λεπτό, σταματάω λίγο το record. Δεν θα μιλάς καθόλου. Καθόλου. Αν θες να κάτσεις εδώ. Να σταματούσε και το δικό μου, καλά θα ήταν. Συγγνώμη γι' αυτό. Πάμε όλοι μαζί σε μια παραλία. Με Bye bye. κυρία. Να σκεφτείτε, αυτό είναι μια τεράστια λίμνη, η μεγαλύτερη λίμνη που έχω ξαναδεί. Είναι λίγο μικρό το map, αλλά είναι ωραίο. Δεν είναι και τόσο μικρό, εντάξει. Μπορείς να το περάσεις για μικρό. Εντάξει, είναι όμως. Δεν το λες ούτε μεγάλο, ούτε πολύ μικρό. Έχεις καθόλου φαγητό?
Ναι. Πού είσαι? Πού είσαι? Εκεί πέρα που ήρθαμε. Ναι, εδώ είμαι. Πάρε, έλα εδώ. Άλλο ένα. Έχεις άλλο ένα? Ένα έχω. Και το χρειάζομαι. Θα βρούμε που θα πάει. Θα πάμε στην πόλη. Έχει μια πόλη. Όχι, ένα ελικόπτερο. Έχει ζόμπια εδώ. Κάτω. Παίρνω τα δεξιά. Πάρ' το να. Εντάξει. Τον αριστερό τον είχα πάει εγώ. Ου, κι άλλος αριστερός. Με είδε. Σ' άκουσα. Όπα, μ' άκουσε. Πιάσ' τον, πάτω. Κάτω. Επιτέλους. Επιτέλους. Βρήκα τη ζακέτα μου πίσω. Με λεπτό να φορέσω ένα καινούριο. Σφαίρες. Τι καινούριο? Καινούριο backpack. Φέρ' το σε μένα αυτό τότε. Ωραία, έχω πολύ πιο πολύ χώρα ακόμα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ που το πέταξες. Τι είναι αυτό? Σαν πρέσβα. Τι κάνει αυτό? Ή δεν έχεις ιδέα? Αυτό το θέλω. Το βλέπεις, τα ακούς? Ποιο? Το ακούς? Το σαπρέσο, δε. Ναι. Το βάλεις στο δικό σου? Ναι. Έχω... Και πόσο μεγάλο φαίνεται τώρα, ρε φίλε. Έχω μικρό συνταστήριο εγώ. Φέρ' το να. Ναι. Για φέρ' το μικρό συνταστήριο να δοκιμάσω κάτι. Σε αυτό δεν μπαίνει. Δεν μπαίνει. Δεν πρέζει, έχω αυτά τουλάχιστον. Θέλω να δω αν είμαι τυχερός να βρω το τέτοιο πάλι. Να το magazine έχει εδώ. Συγγνώμη για αυτά παιδιά. Απλά έχω να πάω και για μπάσκετ, φυσικά. Θα έχει λίγα τέτοια. Όσο είμαι στο σπίτι μου και δεν μετακόμισω. Είσαι έτοιμος? Πάμε απέναντι. Αντρέα. What the fuck? Το θυμάσαι? Ναι. Είσαι τυχερός, εσύ βρήκες τη τσάντα σου πίσω, εγώ δεν τη βρίσκα. Εσύ τι τσάντα είχες? Τη μαύρη. Ναι. Αυτή που είχε λιγότερο χώρο, αλλά παίρνε βαριά αντικείμενα. Αλλά εντάξει, κι εγώ να βρω πράσινο καλό είναι. Άμα βρούμε. Συνήθως πράσινο έχεις αυτά που έχει μιλίκια. Ξεπέρασα. Κουράστηκα. Σε κάτι σκέφτιο. Ακούσα, έλα εδώ πέρα σε μένα για να τα βγάλω όλα έξω με το σνάιπερ. Γιατί με το σνάιπερ? Πάμε με το crossbow πρώτα και μετά με το σνάιπερ. Μην χαλάσει τζάμπα τέτοια. Ακούς, είναι καλύτερα να κάνουμε μικρό base στο καράβι για να μήπως έρθουν όλα. Βγήκες? Ναι. Παίρνει το δεξιά. Πάμε καλή, πάμε στο τέτοιο. Αχ, τον πήρες εσύ. Εντάξει, δεν βλέπω κανένα άλλο. Εγώ τσεκάρα τα σπίτια. Μην τσεκάρεις τα σπίτια, αλλά πρώτα εδώ πέρα. Κάτσε τι. Αρχίζω να πεινάω γι' αυτό. Ναι, τσεκάρε εδώ για μένα.
Με βρήκαμε. Έλα ρε, έλα. Με βρήκαμε εμένα. Μπορείς να βρεις φάρμακα. Αυτό βρήκα. Έχω κάποια εδώ. Έχω βρήκα φάρμακα. Τι είναι αυτό πάλι? Δεν είναι share. Βρήκα note, δεν είναι share. Τι είναι. Εγώ βρήκα note άγραφτα. Το πετάω. Ξέμεινα πάρος. Τι ωραία. Έχω εγώ αν θες. Θα αρχίζω να κάνω θόρυβο τώρα. Έλα σε μένα, θα σε καλύψω εγώ με το σνάιπερ. Μπα, θα πρέπει να κάνω... ας το βρήκα. Κολοφαρδία. Δεν μ' ακούω, αυτό είναι ωραίο. Παιδιά, το παιχνίδι αυτό είναι πολύ ωραίο, σας το προτείνω να το παίξετε. Είναι στο Steam, είναι και free κιόλας. Είναι free, αλλά μπορείτε να βαθμίσετε σε gold, το οποίο 5 ευρώ. το προτείνω και δεν το προτείνω, 5 ευρώ είναι. Σας δίνει gold name περισσότερα items. Και σε ultra hardcore. Και ναι, και ultra hardcore, το οποίο δεν θα το προτείνω. Hardcore, ούτε εγώ το προτείνω. Hardcore δεν μπορούμε να παίξουμε. Εμείς δεν ξέρω, εσείς μπορείτε να παίξετε hardcore, το οποίο μπορεί να σας κάνει πολύ καλούς παίχτες στο hardcore. Γιατί θα έχει καλύτερα items, λιγότερα zombies, αλλά πολύ δυνατά zombies. Δηλαδή εδώ πέρα πέφτανε με 2 hits στο κεφάλι τα military zombies, τα soldiers. Ενώ στο hard πέφτανε με 3. Άστα να πάνε δηλαδή. Ας το καλύτερα. Πήγε να παίξει κανονικά. Νορμάλα. Πώς μ' άκουσες? Just OP. Έχεις είδες τι έκανα. Τι έκανες? No score. Και είναι πολύ οπίτος από το Tracer, το οποίο το βρήκαμε με τον ίδιο τότε. Σε μένα τότε, το είδε και χρειάζεσαι... Εσύ μ' ακούς που πήρα πολλά. Τώρα όχι. Χρειάζεσαι να σου φέρω νερό. Και φαγητό. Νερό. Φαγητό θέλω. Νερό έχω την καντίνη. Βρήκα. Εντάξει, έχω βρει και εγώ φαγητό. Να σου. Γεια σου. Έχει μόλι milk εδώ. Μόλι milk. Πάνω από κόλλα. Παραλίγο να με φάει ένα ζόμπι, να με δαγκώσει. Μη σε δαγκώσει καλύτερα. Σε χρειάζομαι στο τέλος. Γι' αυτό είπα πήγε. Στο καταρχείο. Damn. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι τι δεν βρίσκουμε πιστόλι. Θες πιστόλι? Που κρατάει Swift Magazine πιστόλι. Έχω Swift Magazine πιστόλι. Έχεις? Ναι. Το χρειάζεσαι? Να σου δείξα. Α, ναι. Το χρειάζεσαι. Μήτρος! Όταν το κάνω, πώς το λένε, να το βλέπω, φαίνεται ότι το βλέπω. Κοίτα με λίγο, με βλέπεις? Όχι ρε, δεν φαίνεται ότι το βλέπεις το απλό. Ότι το φτιάχνω εδώ. Ότι το φτιάχνω όπως θέλω. Κι άλλη σοκολάτα. Βρήκα ζόμπι. Τι το κάνουμε? Το χαλασμένο, το παλιό καν. Το καν. Δεν ξέρω. Δεν έχει ούτε ένα αμάξι, τι γίνεται?
Ούτε ένα Έχεις αμάξι. κάτι για να με γιατρέψω, γιατί έχω πολύ λίγο live. Ναι. Πάρε αυτό, πάρε και αυτό. Thank you. Thanks, Mike. Πόσο ζωή έχεις? 58 τώρα. Χρησιμοποιείς και το rag. 78. Τώρα 88 και τώρα έχω 83. Μια χαρά. Το καράβι το ψάξες? Το... Ναι, το καράβι το έχω ψάξει, το έχω ψάξει. Δεν έχεις ψάξει πάνω. Εσύ γιατί μιλάς? Συγγνώμη παιδιά, αυτός είναι ο αδερφός μου. Δεν ξέρω γιατί μιλάει. Μας ενοχλεί στο βίντεο. Κλείς την πόρτα. Μας καταστρέφει την δημιουργικότητα. Χωρίς παρεξήγηση. Πάμε από εδώ. Πού πάμε? Δεν ξέρω, πάμε. Όπου πάμε, πάμε. Έχεις stick. Sticks. Ένα stick. Δεν έχω. Αλλά μου. Να δω περιμένω. Όχι. Δεν πειράζει, πάμε. Χώρο, έχεις χώρο. Χώρο έχω 2. Θες φέρεις για πιστόλι? Γιατί έχω. Όχι. Όχι, με πρόλαβες. Ρε! Κάτι δεν πρόλαβα να την κάνω. Δεν ήταν και... Κοίτα, πώς θα πεις στη μάνα να μου βρει ρούχα. Λίγο. Στη μαμά να μου βρει ρούχα. Μαμά! Από κοντά. Έχω μέσα. Δεν τους βιάζει ποτέ έχεις. 10. Δεν με προλαβαίνεις τώρα που έχω update τα πάντα. Δεν το λέω ακόμα. Έχω ξεχάσει να κάνω. Δεν ξεκουράζεται, περίμενε. Να, ξεκουράζεται. Εγώ είμαι φούλε, 100% ξεκούραστος. Εμένα τώρα φορτίζει. Το σπίτι σας που είναι. Να δείξουμε και το σπίτι, ρε. Α, ναι, να το δείξουμε. Πού είμαστε τώρα? Είμαστε κοντά. Ω, μακριά, πρέπει να βρούμε ένα αμάξι πρώτα. Ναι, πρέπει να βρούμε αμάξι κοντά. Πρέπει να βρούμε το τάγκ. Κάπου το κουβάλαμε και ξεχάσαμε, το χάσαμε. Με έχει λοκάρει εμένα. Χρησιμοποίησε το crossbow, ρε. Δεν έχω άλλες. Γιατί ακούγεσαι. Πίσω. Εδώ έχει δύο παντελόνι. Ναι. Βρήκα κι άλλο ραγ, Έλα, μορφίνη, πίσω σου έχει χάσει. βιταμίνες. Πράσινη τσάντα. Αυτό σου είπα. Έτσι. Φόρα της. Φίλος δεν είναι. Ένα πιο πολύ ακόμα. Περισσότερος χώρος. Ένα storage παραπάνω. Είσαι ήδη σχεδόν. Δεν έχεις όμως το καπέλο αυτό, το συνολικό. Πάρε αυτό. Δεν έχεις απλώς το Ανδρέα, συνολικό πάρε αυτό. καπέλο. Ποιον? Αυτά, το rag. Κοίτα λίγο. Έβαλες το τέτοιο, το ξέρω. Περνά. Μην το σπάσεις, μην το σπάσεις. Περνά. Τέσσερα. Κοίτα που πάμε. Αυτό σπάει. Αυτό δεν σπάει. Δεν σπάει. Δεν σπάει. Σπάει. Δεν σπάει. Δεν. Αυτό είναι το μόνο που σπάει. Πάμε. Ανοίξτε την πόρτα. Πάμε να βρούμε αμάξι, ρε. Πάμε. Πάμε να βρούμε αμάξι. Μπορεί κάποιος να μας πει γιατί δεν παίρνουμε εκείνα τα αμάξια εκεί πέρα. Δεν δουλεύουνε. Γιατί είναι το map, ρε. Αυτό είναι και καλά το map. Όπως είναι τα σπίτια. Ναι, σπίτια είναι. Να βρίσκαμε Πας και χάρτη. μένεις. Να βρίσκαμε χάρτη. Ήταν τέλειο. Α, το πήρε ο άλλος, ο βλάκας. Τέλος πάντων. Μην κουνιάσαι, μην κουνιάσαι. Σταμάτα λίγο. Μην κουνιάσαι λίγο, να σκοτώσω το γουρούνι, ρε.
Και το γουρούνι νομίζω ότι το κυνηγάω. Φεύγει τρέχοντας από μένα. Δεν το σκότωσε. Σκότωσε το εσύ. Δεν παίξεις σαν γουρούνι. Μα δεν χτύπουσα το γουρούνι. Δεν χτύπουσα το γουρούνι. Τι χτύπουσες. Ζόμπι. Οκ. Τι είναι αυτό? Ποιο? Α, αυτό είναι πεθαμένο γουρούνι. Η ροίαση σου δεν έχει Ναι. τελειώσει. Πίσω σου. Δεν το πέτυχα. Το πέτυχα εγώ κιόλας ρε, αλλά δεν πέθανε. Σε κυνηγάει. Αυτός ήταν δυνατός. Θα ήταν από τους καλούς στρατιώτες. Πέθανε στο στρατιώτης. Βγάλε το καπέλο σου, Γιατί? Αυτό εδώ πέρα μπορούμε να πάρουμε. Πέθανε στρατιώτης. Πρέπει να βγάλεις το καπέλο σου, αφού είσαι στρατιώτης. Αλλά δεν έχεις... Έχεις σχεδόν όλα τα ίδια ρούχα. Εκτός από παντελόνι και δεν έχεις το ίδιο καπέλο. Γιατί να πάρω καπέλο στρατιώτη? Πέταξε όπλο. Αλήθεια. Maple Strike. Το θες? Apple Strike. Maple Οχ. Strike. Αυτά είναι. Από ζόμπι όμως. Με 19 σφαίρες κιόλας, Ναι. Μμμ. Έχει ταμπλέτες εδώ αν θες. Σπήρα. Παίζεις εσύ. Δεν μου κάνουνε. Κάτσε το Maple Strike. Τι κρατάει? Η ενέργειά σου. Να το, Να το. Πάμε πάνω. Δεν πειράζει. Πάνω. Να το μαγκαζίν. Να το Sleeping bag. Βρήκα snare την οποία θα τη βάλω. Τι είναι σήμερα. Βόμβα. Ναι. Νάρκη. Βάλτε κάτω. Βάλτε την κάτω και πάτα την. Με σκοτώνουν. Πώς? Με σκοτώνουν. Τώρα Δεν όχι. έκανε τίποτα, δεν του έβγαλε τίποτα. Που είναι στρατιώτης. Έχει καλά άπολα. Πόντιο. Είναι γυμνασμένος. Αφού είναι πόντιος. Ποδίος. Αλήθεια Γιάννη, το πόδι σου. Έσπασε το πόδι μου. Δεν με νοιάζει τώρα αφού έπεσα. Έσπασα το πόδι μου. Αλλά τι ώρα είναι? Και 38. Έχουμε ακόμα ώρα. Πώς. Μέχρι τις 5. Και Στις 5 θα φύγω εγώ. μικρό θα είναι τα βίντεο. Τι μικρό. Μισή ώρα θα είναι το βίντεο. Μικρό. Μικρό είναι. Μικρά. Με τη λογική του αδερφού μικρό είναι. Εδώ πέρα εσύ έρχεσαι και σου σκοτώνεις. Σκοτώνεις άτομα για πριν. Νόστιμο. Τι άσε, μικρό είναι. Μιλίταρη. Για να Πόσες? Μία. Για μυστήρας εκεί. Για μάξι. Γεμιστήρας λέω και λέω γεμιστήρας, δεν λέω γεμιστήρα. Τι γεμιστήρα? Για μάξι. Το αμάξι δεν παίρνει γεμιστήρα. Κι άλλο Maple Strike. Σου βρήκα σουπρέσορ. Κι άλλο Maple Strike. Είναι σου πάλι, είναι Σου πρέσο. βρήκα σουπρέσορ όμως. Σιγαστήρα. Σου βρήκε σιγαστήρα. Γιατί εδώ πέρα να βάλεις σιγαστήρα. Βρήκα Maple Strike με 10 σφαίρες. Και πήρα τις σφαίρες του παλιού και κρατάω το ένα Maple Strike. Θες σουπρέσορ. Τι να το κάνω? Τι να το κάνω? Σουπρέσορ, κάνει βόμβα. Κάτσε, αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Quit, πάρτο, Και μπόμπες. 5, Να δω αν και Άλλαξε κάνω το. τίποτα τώρα που είναι 2. πάρω αυτό. Εντάξει. Για να τις πετάξεις. Shells τι στο διάλογο κάνει, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν το έχω καταλάβει ποτέ. Τι είναι αυτό. Τα shells δεν έχω καταλάβει ποτέ τι κάνουν. Αυτό Εσύ? δεν ξέρω. Τι. Τα shells τι κάνουνε? Όπα. Ου. Ένα μπουταλάκι. Tactical light. Τι είναι αυτό. Θα δεις τώρα. Κι άλλο Maple Strike. Καλά τα πράγματα. Φακό. Ο Γιάννης βρήκε φακό. Πάρ' το. Ο Γιάννης βρήκε φακό. Μην το βάλεις. Ξέρω πού να το βάλεις. Μόνο σε αυτό μπορώ να το βάλω.
Το άλλο έχει μπει πρώτο. Βγάλει το B πρώτο και βάλει το φακό. Όλα εγώ τα καλά βρήκα, όλα τα καλά εγώ τα βρήκα.